Παρά τη διεξαγωγή του Παγκοσμίου Κυπέλλου στα γήπεδα του Κατάρ, η αγωνιστική δράση στις χαμηλές κατηγορίες της Αγγλίας συνεχίστηκε κανονικά. Έτσι και εμείς το εκμεταλλευτήκαμε και επιστρέφουμε για ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Match Days. Πέρα από τις μικρές κατηγορίες όμως, η δράση συνεχίστηκε κανονικά και για το δεύτερο γύρο του FA Cup. Σήμερα λοιπόν επισκεφτόμαστε μία από τις ιστορικότερες ομάδες του νησιού, την Ipswich Town, απέναντι στην έκπληξη του θεσμού, Buxton, η οποία αγωνίζεται στην έκτη κατηγορία της Αγγλίας. Αλλά μιας και αναφέραμε ιστορική ομάδα, ας μας πει κάποια πράγματα για την Ipswich Town ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Παρότι φέτος αγωνίζεται στη League One, η Ipswich είναι μία από τις πιο αναγνωρισμένες αλλά και επιτυχημένες αγγλικές ομάδες. Έχει κατακτήσει και το πρωτάθλημα Αγγλίας και το FA Cup αλλά και το κύπελλο UEFA το 1981. Μάλιστα είναι η μοναδική αγγλική ομάδα η οποία δεν έχει ιτηθεί ποτέ εντός έδρας σε ευρωπαϊκό μάτς και επιπλέον έχει κερδίσει και τη Real Madrid και την Barcelona και τη Milan και την Inter. Η μεγάλη της αντίπαλος είναι η Norwich στο γνωστό ως East Anglia Derby ή ακόμα πιο γνωστό ως Old Firm, ένα παρατσούκλι που βγαίνει από το Old Firm, το γνωστό σκοτσέζικο derby, αλλά αναφέρεται στις πολλές φάρμες που υπάρχουν στην περιοχή. Προφανώς φέτος ο μεγάλος στόχος της ομάδας είναι η επιστροφή στην Championship και γιατί όχι να ανέβει ακόμα και πιο ψηλά. Για να δούμε τελικά, θα τα καταφέρει? Καλά Χριστούγεννα! Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τρένο για Ipswich. Έχουμε προμηθευτεί χριστουγεννιάτικο lunch με σαντουιτσάκι, μεγαλοπούλα και cranberry sauce και διαβάζω τώρα στο BBC, ως αξιοπιστική δηλαδή, ότι οι οπαδοί της Buxton έχουν δηλώσει ότι θα προτιμούσαν μια πρόκληση σήμερα της ομάδας τους έναντι της Ipswich, δηλαδή να πάνε στον τρίτο γύρο του FA Cup, από το να δουν την Αγγλία να σηκώνει το παγκόσμιο κύπελλο. Ωραίο κομμάτι αυτό, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ο συνδυασμός του ότι το Ipswich βρίσκεται μόλις μία ώρα μακριά από το Λονδίνο και με τη συχνότητα των τρένων να είναι ικανοποιητική, κάνει το ταξίδι προς το Ipswich μια πολύ καλή εναλλακτική από το να πάτε σε κάποιο γήπεδο του Λονδίνου. Λοιπόν, φτάσαμε Ipswich. Station Hotel είναι η μόνη pub που δέχεται away fans, οπότε αν είστε από εκτός έδρας ελάτε εδώ. Το γήπεδο είναι εκεί, το βλέπετε. Είναι 10 λεπτά περπάτημα, είναι από τα ελάχιστα γήπεδα στην Αγγλία, στα οποία με το που βγαίνεις από το σταθμό, βλέπεις το γήπεδο και μπορείς να πας. Συνήθως είναι κάνα 40 λεπτό περπάτημα ή έχεις να πάρεις κάποιο άλλο τρένο ή οτιδήποτε. Το κέντρο βρίσκεται από εκείνη τη μεριά. Πάμε μπροστά εκεί και βλέπουμε. Μιας και το γήπεδο ήταν στο δρόμο μας για την pub, μπήκαμε πρώτα στην μπουτίκ του γηπέδου για τα ψώνια μας, για να γλιτώσουμε τις ουρές αργότερα. Εδώ ήταν και η πρώτη έκπληξη της ημέρας, μιας και παρά την κατηγορία που αγωνίζεται η Ipswich, η μπουτίκ είναι επίπεδο ομάδας Premier League. Σε περίπτωση που βρεθείτε εδώ, θα μπορέσετε να βρείτε ό,τι θελήσετε για όποια συλλογή κάνετε. Χορηγός της φανέλας της ομάδας είναι ο φανατικός οπαδός της και πασίγνωστος τραγουδιστής Ed Sheeran, με το λόγο που βλέπετε στο χορηγό της εμφάνισης να αντιπροσωπεύει τα 5 άλμπουμ του καλλιτέχνη. Ευχάριστη εντύπωση μας έκανε πως υπάρχει και ξεχωριστός τομέας με πλούσια συλλογή από ρετρό εμφανίσεις της ομάδας. Μάλιστα, η μπουτίκ έχει και δεύτερο όροφο, το επωνομαζόμενο Kit Room, όπου εκεί είναι ένας όροφος αφιερωμένος στις εμφανίσεις της ομάδας. Και μια ευχάριστη έκπληξη. Λοιπόν, έχουμε πάει σε μπουτίκ και μπουτίκ, αλλά το να μπαίνεις σε μπουτίκ και να βλέπεις κατευθείαν μέσα στο γήπεδο, να έχει παράθυρο και το γήπεδο, εγώ δεν το έχω ξαναδεί και αν το έχετε δει, γράψτε στα σχόλια που μπορεί να, σε ποια άλλη μπουτίκ μπορεί να το έχετε δει. Οπότε, τρομερό.
Όπως καταλαβαίνετε, αφού κάτσαμε κανένα δεκάλεπτο απλά χαζεύοντας τη θέα, πήγαμε να πληρώσουμε και να κατευθυνθούμε στην pub για την καθιερωμένη μας μπύρα πριν από τον αγώνα. Η pub που επιλέξαμε για τη σημερινή μας μπύρα είναι η Black Horse. Η συγκεκριμένη pub άνοιξε τις πόρτες της το μακρινό 1689 και έκτοτε παραμένει ανοιχτή στο κοινό. Παρά την ηλικία της, παραμένει σε εξαιρετική κατάσταση με μια πολύ ζεστή ατμόσφαιρα. Είναι από τις πιο γνωστές pub για τους φιλάθλους της Ipswich λόγω του ότι βρίσκεται πολύ κοντά στο γήπεδο και εδώ συγκεντρώνονται οι φίλοι της ομάδας πριν από τους αγώνες. Στο χώρο μάλιστα υπάρχει και ένα τζάκι, το οποίο προσδίδει μια πιο σπιτική ατμόσφαιρα. Εμάς βέβαια μας θύμισε και λίγο ελληνικό σαλέ κάποιου χειμερινού προορισμού. Στο πίσω μέρος της pub υπάρχει και μια πανέμορφη αυλή για τους πιο καλοκαιρινούς μήνες, η οποία πάντα γεμίζει τις ημέρες των αγώνων. Αφού ήπιαμε όμως την μπύρα μας, κατευθυνθήκαμε προς το γήπεδο για την έναρξη του μάτς. Το Portman Road άνοιξε τις πυλές του το μακρινό 1884 και έκτοτε αποτελεί την έδρα της Ipswich Town. Το γήπεδο έχει υποστεί αρκετές ανακαινήσεις με τα χρόνια για να φτάσει στη σημερινή του μορφή. Η Ipswich είναι μια ομάδα με πλούσια ιστορία και αν δεν την γνωρίζετε, μπορείτε να μάθετε για αυτή περπατώντας περιμετρικά του γηπέδου. Σε κάθε σημείο μπορείτε να δείτε τα επιτεύγματα της ομάδας, καθώς και τους θρύλους της ομάδας και πρώην προπονητές τόσο της Ipswich όσο και της Εθνικής Αγγλίας, Sir Bobby Robson και Sir Alf Ramsey, για τους οποίους μάλιστα υπάρχουν και αγάλματα έξω από το γήπεδο. Για τον Sir Bobby Robson μάλιστα υπάρχει και μια κερκίδα με το όνομά του. Όντας προπονητής της ομάδας για 13 χρόνια και ο άνθρωπος που οδήγησε την Ipswich στην κατάκτηση του κυπέλου UEFA, η ομάδα φρόντισε να τον τιμήσει ανάλογα. Το εισιτήριο για το σημερινό μάτς ήταν μόλις 10 λίρες, μιας και η ομάδα ήθελε να προσελκύσει οικογένειες με παιδιά στο γήπεδο, πράγμα που το κατάφερε. Σε περίπτωση που έρθετε από νωρίς στο γήπεδο, υπάρχει και η λεγόμενη Fan Zone, η οποία ανοίγει 3 ώρες πριν από το μάτς. Οι φίλαθλοι μαζεύονται εδώ, πίνοντας τις μπύρες τους, ενώ υπάρχουν και πολλά παιχνίδια για τους μικρούς φίλους της ομάδας. Το Portman Road έχει χωρητικότητα περίπου 30.000 θέσεων, αλλά στο σημερινό μάτς, λόγω της χαμηλής δυναμικότητας της Buxton, μόνο 10.000 φίλαθλοι παρακολούθησαν το μάτς, με τις δύο κερκίδες να είναι μάλιστα κλειστές. Κάπως έτσι φτάσαμε στην έναρξη του μάτς, με τους 600 εκπληκτικούς οπαδούς της Buxton να κάνουν αισθητή την παρουσία τους. Η αλήθεια είναι πως στο μάτς υπήρχε μια ομάδα, με την Ipswich, να μην αργεί να ανοίξει το σκορ. Και λίγο πριν το ημίχρονο, διπλασίασε τα τέρματά της. Με το σφύριγμα του ημιχρόνου και παρά τη βροχή, πήγαμε να γεμίσουμε το στομάχι μας με το κλασικό φαγητό του ημιχρόνου. Για σήμερα, είπαμε να προτιμήσουμε το συγκεκριμένο μπέργκερ που μας είχε γυαλίσει στο μάτι από όταν μπήκαμε στο γήπεδο. Στο δεύτερο ημίχρονο και λόγω του λίγου κόσμου, μεταφερθήκαμε στο τέρμα που έκανε η επίθεση Ipswich για να είμαστε πιο κοντά στην δράση. Βέβαια, το θέαμα ήταν τόσο μέτριο που το ρίξαμε στο ερώτημα αν ο συγκεκριμένος παίκτης της Buxton μοιάζει με ένα κράμα Κώστα Τσιμίκα και Γκάρι Νέβιλ, και βέβαια στα μελομακάρινα που τιμάμε κάθε χρόνο τέτοια περίοδο. Λοιπόν, οι ψαγμένοι του Pub Tales, οι πιστοί οπαδοί, ξέρετε ότι πέρυσι είχαμε φάει μελομακάρονο έξω από το Old Trafford. Φέτος συνεχίζουμε την παράδοση και ο Βαγγέλης και η Κατερίνα μας προμήθησαν και πάλι με μελομακάρονα, οπότε
Φέτος έχουμε από το Portman Road. Τέλειο. Τέλειο. Προς το τέλος του αγώνα, η Ipswich έκοψε κάθε ελπίδα της Buxton για το μάτς, σκοράροντας το τρίτο γκολ. Και με το τέταρτο τέρμα της έδωσε διαστάσεις τριάμβου στην πρόκρισή της. Κάπως έτσι φτάσαμε στη λήξη του μάτς, χωρίς δυστυχώς να γίνουμε μάρτυρες κάποιας έκπληξης, αλλά έχοντας δει ένα αρκετά όμορφο παιχνίδι. Στα της αξιολόγησης της εμπειρίας μας, ξεκινώντας από την μπουτίκ, έχουμε να πούμε πως είναι μία από τις καλύτερες μπουτίκ που μπορείτε να βρείτε στην Αγγλία. Διόρροφη μπουτίκ, με θέα μέσα στο γήπεδο, ρετρό εμφανίσεις και πολύ μεγάλη ποικιλία προϊόντων, δεν γίνεται παρά να πάρει και τις 5 μπύρες από εμάς. Στο φαγητό, ομολογούμε πως ούτε εντυπωσιαστήκαμε, ούτε απογοητευτήκαμε. Θα ήταν άδικο να βάλουμε 3 μπύρες, μιας και ήταν άνω του μετρίου, συνεπώς θα μείνουμε στις 3,5 μπύρες. Στο κομμάτι της ατμόσφαιρας, ίσως αδικούμε την ομάδα, μιας και ήρθαμε σε ένα οριακά διάφορο παιχνίδι με χαμηλής δυναμικότητας αντίπαλο. Αλλά δυστυχώς πρέπει να αξιολογήσουμε αυτό που είδαμε, και αυτό ήταν κάτι αρκετά μέτριο. Δυστυχώς θα μείνουμε στις 2 μπύρες, αλλά είμαστε σίγουροι πως σε ένα σημαντικό παιχνίδι της League One, το Portman Road θα έχει μια πολύ πιο καυτή ατμόσφαιρα. Τέλος, από πλευράς εγκαταστάσεων, το γήπεδο για την ηλικία του είναι πανέμορφο και καλοδιατηρημένο. Ένα παραδοσιακό βρετανικό γήπεδο, για το οποίο το λατρέψαμε. 4 στις 5 μπύρες και σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα να το επισκεφτείτε. Με 14,5 μπύρες λοιπόν, η Ipswich Town μπαίνει στη ζώνη των μεταλλίων του πρωταθλήματός μας. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να μας κάνετε και ένα χριστουγεννιάτικο δωράκι, μπορείτε να κάνετε like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Από τη χειμωνιάτικη Αγγλία λοιπόν, να σας ευχηθούμε χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά με υγεία. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, το οποίο θα είναι τη νέα χρονιά, όπως ξέρετε, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.